Soca, tchaca, é bom a beça, é. Soca, tchaca, é bom a beça, vem garotinho. Soca, tchaca, é bom a beça, é. Vem garotinho, vem. Quantos gatozinhos? Δεν άκουσα τίποτα! Δεν άκουσα τίποτα! Το θέλει ο Κωνσταντίνος, όπως το θέλετε και όλοι εσείς. Πάμε παιδιά! Δώστε το κορμί σας στον Γκάτμαν! Δώστε το κορμί σας στον Γκάτμαν και €1 και πάρτε και μία γίδα! €1 η γίδα! Τράγος, έλα φάτε! Para almorzar a otro polli, muy hiciera el peñi. Memena, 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 memena. Εδώ και φέτος, του χρόνου, έχουμε σύμβαση μέχρι το 2012. Ναι, έτσι μας είπε ο πρόεδρος, θα σας κλείσουμε μέχρι το 2012. Ήρθαμε σήμερα, μου φορέσαν ένα κόλλο. Δεν ξέρω τι σημαίνει, έχουμε και τον πάτερ. Εγώ έχω ένα μικρό μαγαζί στον Αετόλοφο, το καφενείο. Ας γνωρίσουμε όμως, εδώ είναι ο πάτερ, καπνίσουμε βλέπω. Μετά κύριε. Τα σέβη σας πάτερ. Έχουμε και όμορφα κορίτσια. Εσύ ποια είσαι γλυκιά μου? Η Μαριλού. Από πού είσαι? Ρωσία. Άλλος κερνάει ποτό εδώ, Εσύ γλυκιά, από πού? Εσύ κερνάει ποτό. Το μαγαζί. Τώρα πού είσαι, πού βρίσκεσαι, πού δουλεύεις? Las Vegas. Las Vegas. Και εδώ τι κάνεις?
στον αετόλοφο. Αποστολή επικίνδυνη, Εσύ γλυκιά μου ποια είσαι? Πάολα. Μανάρι η Πάολα. Και ο χωροφύλακας. Εγώ τώρα θα σας πω, έχω ένα μεγάλο πρόβλημα. Έχω ένα ωραίο μαγαζάκι εδώ πέρα, το καφενείο, με τα κορίτσια εδώ πέρα. Το χωροφύλακα θα το χρειαστώ. Και έχω και ένα δέντρο. Πολύ ωραίο δέντρο. Γεμάτο ακούρια. Να, κάτι ακούρια. Κάτι μελιτζάνες. Αλλά είναι ένας κερατάς εδώ από το χωριό μου τα κλέβει. Και μου τα κλέβει ο κερατάς. Αλλά κάτι θα κάνω εγώ με τον κερατά. Δηλαδή, εγώ σκέφτομαι να του τη στήσω και να τον πιάσω τον κερατά, του χαμίσου μετά, Άμα δε... Να, κοίτα, δεν έχει μείνει φρούτο για φρούτο. Εις το διάλο του ζαγάρι. Αλλά θα τη στήσω, θα της πάτερ, να φιλήσω το φυλαχτό. Την ευλογία σας, την ευλογία σας. Λοιπόν, ας τη στήσω τώρα στο κερατά και θα το πιάσω εγώ. Πού θα πάει ο κερατάς? Ας το μικρόφωνο. Τα εκεί μεγάλα. Τεράστια είναι. Μάσε. Άρη κερατά, σε έπιασα τώρα κερατά. Ή θα σιγουνατήσου τώρα. Ρε, ποιος είσαι ρε? Μίλα ρε, ποιος είσαι ρε? Άρη ζαγάρι τώρα που σε έπιασα, θα στα φτάσω στο πάτωμα τα αρχίδια. Μίλα ρε κερατά, ποιος είσαι? Ποιος είσαι? Και μου μείνας στο χέρι, ζαγάρι, μίλα! Ποιος γιες? Και μιλάτε μου, κύριε. Δεν τα ξιάσκησες. Τον έφτασε στα αρχίδια στο πάτωμα, να μην μιλήσουν και μου εκεί, δηλαδή. Ευχαριστούμε, αυτό είναι ένα πρώτο δείγμα, ένα χειροκρότημα για τα παιδιά. Μετά ακολουθεί, έχουμε και την Ανίτα Πάνια. Πάρτα, τα κόψαμε τώρα. Τελείωσα, θα το δώσεις εσύ μετά. Χαρά το παιδάκι. Λοιπόν, ακολουθεί η Ανίτα Πάνια με όλο το επιτελείο. Κατέλης, το θέλω, το έχω ανάγκη. Τσίλα, μαύρη. Θα μοιράσουμε και υπογλώσσια χάπια στους παππούδες, μην μας πάθουνε τίποτα. Λοιπόν, συνεχίζουμε σε ένα δεκάλεπτο. Πάμε κορίτσια. Έλα χωροφύλακα. Εμένα δεν θα μου πιάσει κανένας. Τώρα θα μας πει, έχεις ξαναδεί πιο όμορφο καρναβάλι? Πιο δυνατά το μικροφωνάκι στο όφωνο. Τι δεν μπορείς, Μαρία? Άρα τι εξπηρετώ? Φραπηλιά του είπε και τα πιάνω χτε. Δεν μιλέ. Από πού είσαι? Απ' τα Τρίκαλα. Απ' τα Τρίκαλα, κύριε στον Αιτόλοφο. Ρε, αυτό το καρναβάλι το Αιτολόφο και απ' τα Τρίκαλα έχουμε. Αλλά πάμε εδώ στον κύριο που του συμπαθώ πάρα πολύ, τον βλέπω, κρύβεται τώρα. Έλα, φτού σε βρήκα, φίλα τα σύ. Καλησπέρα, δεν μας λες τίποτα, έλα πες κάτι. Να σε ρωτήσω κάτι, παντρεμένος? Όχι, αραβωνιασμένος. Όπα, και σου είσαι μικρός, γιατί? Μικρός αραβωνιάστηκες, γιατί? Έλα με επιτρέπεις, μίλα. Μίλα, σου λέω, μίλα, χλάδια, έλα, μίλα. Α, εδώ αυτή γελάει ωραία, έλα. Ρε Γιώρη, λίγο καλαμπόκι εδώ πέρα. Κακαρίζει αυτή, τα κάνει κανένα αυγό. Του πάει και φρένο. Θα του φάει το μικρόφωνο, πάμε παρακάτω. Εδώ μας κρύβονται όλοι, ξέρεις, εγώ δεν είμαι εδώ πέρα. Ρώτα κανέναν άλλον. Να εδώ αυτή που κρύβεται, έλα εδώ εσύ που κρύβεται. Πώς σε λένε, Πώς σε λένε γλυκιά μου, έλα πες μου.
το ξέχασα. Αλτσχάιμερ αυτό λέγεται. Να δώσε μια γλυκιά κοπέλιτσα. Γεια σου κουκουλά. Είσαι τιμένη φέτος? Δεν τύθηκες γιατί? Δεν την έχω πάρει μαζί μου τη στολή. Α, καλέ, μια χαρά είσαι. Και εγώ νομίζω ότι είσαι ντυμένη τώρα μια μπαλαρίνα, ένα κάτι, ένα μανεκέν. Ποιος είναι ντυμένος? Α, εδώ βλέπω κάποιο ντυμένο, φοράει και καπέλο. Καλησπέρα. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Το όνομά σας? Τζίμις. Ο Τζίμις. Ένα χειροκρότημα για τον Τζίμι. Τζίμι, δεν έχει πολλούς οδούς, βλέπω. Δεν έχει πολύ. Να σε ρωτήσω κάτι. Τι να σε ρωτήσω. Από πού είσαι? Μακριά. Μακριά πάει το όλο. Α, εντάξει, αυτός είναι τόπιος, πάμε παρακάτω. Γιατί τους τόπιους τι να τους ρωτήσουμε, δεν λέει και τίποτα. Κάνα που να πω μακριά. Γιώργο, ρίξε. Δώσε μουσική να χορέψει. Πάει όλοι. Κάτσε γιατί εγώ δεν έφαγα. Αυτή είναι ακόμα κακαρίζει. Θα κάνει πολλά αυγά φέτος. Να την πάρουμε το Πάσχα, να την βάψουμε και κόκκινη. Να, εδώ βλέπω κάποιον ντυμένο, φοράει ένα πολύ ωραίο καπέλο. Να το ρωτήσουμε, τι καπέλο είναι αυτό? Πίτσος. Ψυγείο είναι. Καπάκι από το ψυγείο. Α, γιατί το πίτσος μου πήγε αλλού στο Λούτσος. Αλλά άμα είναι ψυγείο Λούτσος, άστα να πάνε. Ο δεσπότης μας πού είναι ο δεσπότης? Έλα, δέσποτα. Δέσποτα να φιλήσω. Να σέβομαι σε όλους και την ευλογία μου σε όλους. Πάρτε το. Ρίξε ένα αλληλούια σε όλους εδώ πέρα, ένα ευλογητός. Αργότερα, δεν έχει πολύ ο παπάς. Θα πιει μετά τη μεταλαβιά. Θα μας μεταλάβει όλους. Το ξέρετε αυτό? Κάποιος ποιητής εδώ πέρα μεγάλος μου έφερε ένα ποίημα. Να σας το διαβάσω? Για τον Βαρθολομαίο. Όχι τον διοικητή του Ίκα, μην μπερδευόμαστε. Όταν καρδιά έχεις θερμή και ανήσυχο το πέος, τότε να δεις πως γίνεσαι κι εσύ Βαρθολομαίος. Του Ίκα ο διοικητής έπεσε στο καθήκον γιατί κολούσε ένσημα στην κόμενα κατοίκων. Και έσκασε μύτη ο άντρας της, τον έπιασε στα πράσα και τώρα τον διαβάζουνε. Πρόσεχε σαν ξενοπηδάς, μην έρθει το μοιραίο και την πατήσεις φίλε μου σαν τον Βαρθολομαίο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, όπως ευχαριστούμε και το μεγάλο ποιητή που έγραψε αυτό. Είναι έτοιμη Ανίτα να αρχίσουμε εκπομπή? Σε μισό, με μισείς. Preciso acreditar, muito lindo é sonhar. Mistura tudo do riso quando será. É tão que o poder das palavras vai tudo mudar. Não dá para mudar o destino do sol. Que calor tenho no coração. Não dá mais pra viver.
Ανίτα! Ανίτα Μουνοπάνια! Ένα χειροκρότημα για την Ανίτα μας, η οποία είναι πανέμορφη, φοράει ένα χτελί σύνολο, χρώματος χτελί, ό,τι έχουν τα χτέλη δηλαδή. Μα τι ευγενικοί άνθρωποι εδώ στον Αετόλοφο. Και πυροτεχνήματα φέρανε. Ανίτα μας ευλέπει ο κόσμος, τους ανεβαίνουν όλα. Πυροτεχνήματα. Κύριος έμεινε με ανοιχτό το στόμα. Αυτός θα μας πάθει καμιά καρδιά. Του ανέβηκε η πίεση. Μόλις τελειώσουν τα πυροτεχνήματα θα αρχίσω να μιλάω. Είναι καμιά ώρα τα πυροτεχνήματα, θα μιλήσει αργότερα. Καλή χρονιά! 2007 και φέτος στον Αετόλοφο. Πάνος Σόκολος από το... Όποτε τέτοια πυροτεχνήματα έχω να δω, από την τελευταία φορά που πήδηξε. Έχουν περάσει πολλά χρόνια. Γιάννη, του κυρίου του έπεσε, λέει. Τι του έπεσε, η πίεση? Πήρε υπογλώσσιο. Φωνάζει η Ανίτα, ξεκίνα, μας έπεσε. Όχι, η Ανίτα ξεκίνα, μπορείς να ξεκινήσει γιατί του κυρίου του πέφτει. Γύρνα λίγο. Σήκωσε λίγο τη φούστα. Όχι. Μπορεί να του σηκωθεί. Θα του σηκωθεί ούτως ή άλλως. Άντε καλά, πάμε. Λοιπόν, όπως κάθε καλή κοπέλα σαν και εμένα, έχω και blog προγράμματος. Λοιπόν, όπως είπε ο αγαπητός συνάδελφος και φίλος Γιάννης, το σύνολο που φοράω είναι κτελί, χρώματος κτελί. Όπως τα κτελάρι σας. Μοιάζω με το λεωφορείο. Και στον όγκο. Και πώς να δείτε πόσες αποσκευές παίρνει από πίσω. Πολλές. Βαλίτσες ολόκληρες. Τρένο. Λοιπόν, έχουμε ένα πλούσιο πρόγραμμα. Το χωροφύλακα βλέπω πάλι. Έχουμε το Catman. Σήκω Catman, ένα χειροκρότημα για τον μεγάλο καλλιτέχνη Κατέλη. Έχουμε τη μοναδική και sexy woman Βέρα Λάμπρου. Το παπά. Να μην έχουμε κανένα τύχημα, αλλά Βαρθολομαίο. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα τη Τσίλα. Η μαύρη καλονή Τσίλα, η γαζέλα. Η γαζέλα. Αυτό δεν είναι γυναίκα. Αυτό δεν είναι γυναίκα, είναι τίγρης. Και από εδώ πέρα έχουμε τον μοναδικό Γιάννη που το έχει ανάγκη. Είναι ο Κωνσταντίνος. Και το έχει πολύ ανάγκη. Και τώρα να ξεκινήσουμε με τραγουδάκι. Τραγουδάκι. Ωραία. Ένα θερμό χειροκρότημα. Θερμό ήταν. Εσάς δεν σας ανέβηκε ακόμα? Ο κύριος θα ξεκινάει θα αρχίσει να χειροκροτάει μόλις το ανέβει. Θα χτυπάει με 3 χέρια. Λοιπόν, με ένα θερμό χειροκρότημα, Βέρα Λάμπρου, τον Ινίσερνη Καράβη. Οι υπόλοιποι χορεύουμε. Κάνε υπομονή και θα έρθει το νημί. Κάνε υπομονή και θα έρθει το νημί. Με την κόκκινη βαλίτσα να σε πάρει αγκαλίτσα. Μέσα και τα παραθύρια να σου κάνει τα χατήρια. Το νημί, το νημί σέρνει καράβι. Και δεν το έχεις καταλάβει. Το νημί σέρνει καράβι. Και δεν το έχεις καταλάβει. Είσαι πολύ ερωτευμένος και βαθές ενυχτωμένος. Το νημί σέρνει καράβι. Το νημί σέρνει καράβι. Το νημί σέρνει καράβι.
θα έρθει το νημί. Κάνε υπομονή και θα έρθει το νημί. Να σου σηκώσει τα πανιά και να σου κάνει τη ζημιά. Γιατί αν επιθυμήσεις το νημί να το συντήσεις. Το νημί σέρνει καράβι κι αν δεν το έχεις καταλάβει. Το νημί σέρνει καράβι κι αν δεν το έχεις καταλάβει. Είσαι πολύ ερωτευμένος, θα σου μηνωμένος. Το νημί σέρνει καράβι. Το νημί σέρνει καράβι. Το νημί σέρνει καράβι. Το νημί σέρνει καράβι κι αν δεν το έχεις καταλάβει. Το νημί σέρνει καράβι κι αν δεν το έχεις καταλάβει. Το νημί σέρνει καράβι κι αν δεν το έχεις καταλάβει. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για την Βέρα. Βλέπω χειροκροτάει και ο κύριος, του σηκώθηκε επιτέλους. Σηκώθηκε η Πούμα. Γερανοφόρα. Λοιπόν, Γιάννη. Ναι, Δημήτρη. Τώρα έχουμε παιχνίδι. Νομίζω ότι έχουμε παιχνίδι. Έχουμε παιχνίδι. Και κάνω παιχνίδι με τα μάτια σου και με νιώ. Τον όμορφο παπά και την μαύρη γαζέλα, παρακαλώ να σηκωθείτε λίγο να στο παιχνίδι όμως αυτό τι θα κάνουμε? Θα παίξουμε με τον κόσμο που θα κερδίσει μεγάλα και πλούσια δώρα. Τώρα. Ελάτε από εδώ. Μεγάλα θα είναι, πλούσια δεν ξέρω. Κάτσε γιατί εδώ πέρα έχουν κάνει ένα τείχος, δεν μπορώ να περάσω. Θα έρθω πίσω τώρα, θα σας βρω όλους. Έρχομαι εδώ, έλα γέλασε λίγο. Κάτσε ακούσουμε λίγο το γέλιο κότα. Καλά το πάει, αυτή το Πάσχα θα έχουμε πολλά αυγά. Έλα, ερχόμαστε εδώ. Έλα να ξεκινήσει το παιχνίδι, Ανίτα μου. Πού είσαι, Γιάννη, δεν σε βλέπω. Πού είσαι? Εκεί. Να σηκώσω καντάρι. Όχι, εντάξει. Για ξεκίνα. Πες για το παιχνίδι, ότι έχουμε κάτι νουμεράκια πίσω. Όπως βλέπετε έχουμε κάτι νουμεράκια πίσω από το 1 μέχρι το 12, 13 πόσο είναι? Μέχρι το 12. Πάτερ, για σήκω λίγο, δεν βλέπει ο κόσμος. Σήκω λίγο, δεν βλέπει το νούμερο 12. Το 12. Να σηκωθεί η Βέρα Λάμπρου. Η Βέρα Λάμπρου, σήκω Βέρα Λάμπρου. Να πάμε εδώ σε κάποιο εδώ κύριο. Να πάμε εδώ σε αυτό που έχει ένα μικρό παιδάκι. Γεια σας. Έλα. Λοιπόν, θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Κοίταξε, πίσω από κάθε νούμερο υπάρχει ένα δώρο. Πες μου ένα νούμερο για να κερδίσεις. Πρώτα πες την Τσίλα εκεί, πώς τη λένε αυτή τη μαύρη εκεί, πώς τη μαύρη γαζέλα. Τα πόδια γιατί... Ναι, η Τσίλα λίγο παρακαλώ γιατί έχουμε και μικρά παιδιά. Ναι. Να κρύψει πόδι. Κλείστο γιατί άμα κρυώσει θα αρχίσει να στάζει και άμα στάζει θα γλιστρήσεις και θα σπάσει κανένα πόδι. Αυτό να μου πεις. Οκ. Άμα άνοιξε τα δεν πειράζει με εγώ εδώ πέρα. Λοιπόν, ποιο νούμερο θέλει ο κύριος? Θα μας πει εδώ ο κύριος το όνομα του. Έλα, τι θες και όνομα τώρα. Ωραίο όνομα, δεν το ξέρω. Δηλαδή ο παπάς θα το βάφτιζε. Βαφτίζω το δούλο του Θεού. Θες και όνομα τώρα τι. No name, αγγλικό είναι. Ήρθε από την Αγγλία ο κύριος, είναι ξένος. Θα μας πει ένα νουμεράκι. Ένα νούμερο. Το 12 είπε ο κύριος και να δούμε τι κερδίζει ο κύριος. No name, τώρα τι θες τώρα. Βέρα, άνοιξε το. Η Τσίλα θέλει τη μαύρη γαζέλα. Οκ, να δούμε τι κερδίζει. Να το διαβάσεις, Ανίτα. Ό,τι πήραν και οι άλλοι, το μακρύτερο. Εσύ έπρεπε να βγεις τελευταίος. Το 12 έπρεπε να βγει τελευταίο. Δεν ξέρουμε τα δώρα, δεν είναι φτιαχτό. Όλοι κερδίζετε στον ΟΕΤ φέτος. Να εδώ στον κύριο που έχει ξεσχιστεί στο γέλιο. Έλα, αγαπητέ μου κύριε. Σκέψου ότι θα πάρουν και οι άλλοι, Τι θέλω ένα αμάξι, ένα σπίτι, θέλω πολλά πράγματα, αλλά πες μου το όνομά σου. Δημήτρης. Και από πού κατάγεσαι, η καταγωγής? Από εδώ. Από εδώ. Το όλοφος, μεταξύ σας θα τα μοιραστείτε τα δώρα, ναι. Καλά, τέλος πάντων, πες ένα νούμερο. Το 8. Το 8 θέλει ο κύριος. Έλα, Τσίλα, ανοίξει το 8. Πάλι μαύρη γαζέλα. Τι κερδίζει ο κύριος, ένα σαλόνι, μια κρεβατοκάμαρα, ένα αυτοκίνητο και κερδίζει. Όχι, από μαλακία γελάω εγώ. Παγωτό με μέλι από σφίκες. Και αυτό μπορεί να το αλείψει για να του γίνει πιο μεγάλο άμα το τσιμπήσουν οι σφίκες. Θα το αλείψει στο μόριό του. Γι' αυτό γέλασα. Μόριο το λένε τώρα στην καθαρεύουσα. Γιατί εμείς στο χωριό μας το λέγαμε μαλαπέρδα. Λοιπόν, πάμε παραπέρα, πάμε εδώ σε μια κυρία να δούμε, οι οποίες φεύγουν όλες. Έλα εδώ, έλα εδώ εσύ, μωρέ. Έλα εδώ εσύ, μωρέ. Έλα εδώ.
Έλα μωρέ, αυτή τρέπεται ρε. Αυτή θα λίγο θυμίσει. Πω, μην τον κάνανε ωραίο άντρα μπροστά. Έλα, θα πάμε στην κυρία εδώ. Γεια σου. Μην τρέπεστε, μην Γεια σου. Καληνύχτα. Καλησπέρα. Έλα, γεια. Θα πάρουμε την αρχή. Γεια σου. Δεν θέλω να μιλάω. Καλά, θα μας τα κάνεις, θα τα μιλάω εγώ, έλα. Το όνομά σου, κάτω, μην το λες, θα το πω εγώ. Εντάξει, καλά που το είπα εγώ, Βασιλεία. Πώς τη λένε? Λοιπόν, Βασιλεία. Βασιλεία, να σας δούμε λίγο. Α, Ευαγγελία, συγγνώμη Ευαγγελία, γιατί δεν την ξαναφτίζω. Πού να την πάρω τώρα. Πώς λένε, κουμπαρίστηκα ρούχα, είναι και ψηλή. Ευαγγελία μου, ποιο νούμερο θέλεις εσύ? Κανένα. Έλα, πες μου ένα νούμερο, έλα. Πώς χρόνο είσαι? 13. 13, 1 και 3, 4. Το 4 θέλει η Ευαγγελία. Ακόμα τώρα ξυπνήσεις μαλάκα. Αύριο δεν δες. Καλά. Θα το πάρει αύριο στο δημοτικό μαζί της που πάει. Ένα σίκο. Α, εντάξει. Ένα σίκο μπορούμε να το έχουμε τώρα. Μπορούμε, ξέρω. Και το Μάρες αύριο. Ναι, μπορούμε. Το σήκω τώρα και το Μάρες αύριο. Συνεχίζουμε. Πάμε εδώ στον αγαπητό μας. Σε άντρα πήγαινε, άντρα Σε άντρα και με σύλληκα. Εδώ το κύριο που σηκώθηκε. Πού είναι ο σηκωμένος? Κάτσε να πάμε πρώτα από εδώ και μετά από εκεί. Κάτσε εδώ γιατί το βλέπω τον παππού αυτόν. Βλέπει εκεί πέρα την έχει δόδι, την έχει λιγουριάσει, την έχει αλφαδιάσει. Αλλά δεν σηκώνεται. Πάμε. Γιάννη. Έλα, να πεις το όνομά σου. Νίκος. Ο Νίκος! Γεια σου ρε Νικό, ένα χειροκρότημα για τον Νίκο. Ένα χειροκρότημα για τον Νίκο. Ο Νίκος ο μεγάλος. Από τα κταλασμάν είναι. Από τα κταλασμάν. Από το τάκ ταλασμάν. Αυτό μου θυμίζει ένα κάτι που έκανε ένας φίλος μου. Να σου πω κάτι. Είχα ένα φίλο και πάει στο συνεργείο. Και του είχε χαλάσει το αυτοκίνητο και του λέει: Μα τώρα στείλτε αυτοκίνητο. Να λέει καπ. Του λέει ο άλλος τι? Να λέει το αυτοκίνητο, λέει καπ. Αυτό ήθελε να πει ότι κάπου, κάτω, κάτι κάνει καπ. Ότι μερικές φορές σε παιδί μου έχει να παράξει το θόρυβο το αυτοκίνητο από κάτω. Δηλαδή σαν κάτω, πώς τι είναι αυτό το παρελθόν. Μπιέλα, έτσι είναι. Τι που συμπιέλα, αλλά καπ, δεν γίνεται. Λοιπόν, ο κύριος Νίκος θα μας πει. Οκ, ένα είπε. Γλώσσα λανθάνουσα λέει την αλήθεια. Το ένα. Μίτσο, τόσο τον έχει λέει ένα. Μπορεί να είναι μέτρο. Μπορεί. Πω. Καλά, δεν μέτρο δεν πιστεύω. Τι κερδίζει ο κύριος Νίκος? Φακό, ένα φακό για πανιστήρι. Α, εντάξει. Δεν το κόβω να μπορεί και παραπάνω, τέλος. Εδώ μπροστά, εδώ. Με ένα που έχει. Της άρεσε αυτή γελάει. Εδώ. Συνεχίζει να γελάει. Πιανού του σηκώθηκε Πού είσαι, να βάλουμε και από εκεί κανένα φωλιέ, όχι όλα εδώ πέρα. Ποιος είναι ο κύριος? Εδώ ο κύριος, εδώ ο κύριος αγαπητός μας. Ο κύριος λέγε. Ο κύριος, το ξαναπάμε να έρθει. Ο κύριος Δημήτρη. Οκ, το πετύχαμε! Κάτσε, δεν σε ρώτησε για το νούμερο. Βιάζεσαι. Δεν σε ρώτησε. Βιάζεσαι. Πήγα να στη ρωτήσω πόσες γκόμενες έχεις και λες 5. Η γυναίκα σου είναι εδώ. Α, εντάξει. Πόσες γκόμενες έχεις? 1. Μα το γαλάς τώρα. Ποιο νούμερο θέλεις? Ορίστε. Μάλλον έχει και πρόβλημα κοής. Γλιτώνει. Δεν το σηκώνεται, δεν ακούει, άστα να πάτε. Γιάννη, γλιτώνει την κρυβατοβουρμούρα. Αλλά γεμίζει το βιβλιάριο, λέει, με διάκρα. Γιατί αλλιώς... Άστα να πάνε, έλα, συνεχίζουμε, πάμε παρακάτω. Ποιο νούμερο? Ποιο νούμεράκι θα μας πάρετε? Το 5. Το 5 θα μας πάρει. Ας έρθει το 5. Η Βέρα άναψε και τσιγάρο, όπως βλέπετε. Μπορεί να αφήσει το 5 και να πάρει τη Ρωσίδα. Μπορεί να αφήσει το 5 και να πάρει τα κτίρια. Βεβαίως. Όχι, το 5 είναι καλά. Το 5 είναι τη Ρωσίδα, όπως κάνει μικρούς. Το 5 είναι τη Ρωσίδα, τώρα. Την κουρτίνα 1 ή το κουτί 3. Ρωσίδα ή 5, 5 ή Ρωσίδα. Τη Ρωσίδα. Κατέβα. Να σηκωθεί η Ρωσίδα. Αλλά ανοίξτε λίγο τις κουρτίνες. Ρωσίδα. Άνοιξε λίγο την κουρτίνα, λίγο. Την κουρτίνα καλέ, την κόκκινη που φοράς. Λίγο. Οκ, πίσω από την κουρτίνα είναι ο Κάτμαν. Άρα κερδίζει τον Κάτμαν. Έλα Κάτμαν. Σόγκ. Για να δούμε λοιπόν τι παίρνει το 5. Γιατί? Το πάω με το 5.
5, 5, 10, 10, 15. Έτσι μετράει ο κύριος εδώ. Το πάει γρήγορα πάντως ο κύριος. Α, έχει την πέμπτη. Έχεις βάλει πέμπτη μέσα. Οκ, έχει βάλει πέμπτη. Ενόπιστε δεν πρόσεχε. Πάει με τα 5. Λοιπόν, εδώ ο κύριος κέρδισε λάστιχα σεξ. Οκ. Είναι αυτό που λέμε προφυλακτικά. Τι? Είναι αυτό που λέμε προφυλακτικά. Αντιελουσθητικά, ξέρεις για όλες τις συνθήκες. Πω, Δημήτρη, άκουσε. Ανίτα μου άκουσε, όχι Δημήτρη, Ανίτα. Ναι, τώρα είσαι Ανίτα. Αύριο θα είναι Δημήτρης, είναι τραβεστή, δεν το λέμε. Τώρα τελευταία, έκανε ένας φίλος μου, έχει ανοίξει εταιρείες με προφυλακτικά. Παιδιά, το έχει σε πολλές γεύσεις, σε πάρα πολλές γεύσεις. Φράουλα, μπανάνα, μάγκο, σίκο, βατόμουρο, τραχανά, πιλάφι. Τι άλλο Δημήτρη έχει? Πιφτέκι. Πιφτέκι, γίδα βραστή, σπανακόριζο, πατάτες φούρνου, πατάτες γιαχνί, τηγανιτές. Και σκορδοστούπι. Και σκορδοστούπι τώρα τελευταία. Δηλαδή όποιος θέλει να πηδήξει, προφυλακτικό σκορδοστούπι, κάνεις και ρέψιμο μετά. Λοιπόν, να περάσουμε σε ένα τραγουδάκι πάλι γιατί άρχισε να κουράζομαι εγώ και όχι ο κόσμος. Λοιπόν, ένα θερμό χειροκρότημα, θερμό αυτή. Μισό τα όργανα, μισό τα όργανα. Κάτσε! Κάποτε μ' αγαπάγες και γλυκά μου μιλάγες. Τώρα μου μιλάς ψυχρά και υποτιμητικά. Μαύρη, μαύρη, μαύρη μου έχεις κάνει τη ζωή μου. Μαύρη, μαύρη, σαν καμένη. Μαύρη, μαύρη, μαύρη μου έχεις κάνει τη ζωή μου. Μαύρη, μαύρη, σαν καμένη. Moi je t'aime, moi je t'aime, et mon amour est toujours le même. Moi je t'aime, moi je t'aime, et mon amour est toujours le même. Moi je t'aime, moi je t'aime, et mon amour est toujours le même. Moi je t'aime, moi je t'aime, et mon amour est toujours le même. Κάποτε με άγγιζες και μαζί μου έλειωνες. Τώρα πια δεν μ' ακουμπάς, ούτε θες να με φιλάς. Μαύρη, μαύρη, μαύρη μου έχεις κάνει τη ζωή μου. Μαύρη, μαύρη, σαν καμένη. Μαύρη, μαύρη, μαύρη μου έχεις κάνει τη ζωή μου. Μαύρη, μαύρη, σαν καμένη. Moi je t'aime, moi je t'aime, et mon amour est toujours le même. Moi je t'aime. Έλα τα κορίτσια να χορεύουν όμως τα υπόλοιπα. Moi je t'aime, moi je t'aime, Έλα τα, έτσι. Έτσι να του φτάσει του κυρίου μέχρι την εξέδρα. mon amour est toujours le même. Henri, Henri, μου έχεις κάνει τη ζωή μου. Henri, μου έχεις κάνει τη ζωή μου. Henri, Henri, μου έχεις κάνει τη ζωή μου. Henri, Henri, μου έχεις κάνει τη ζωή μου. Henri. Καζέλα, Ανέβηκε και τα άσκησε όλα. Λοιπόν, κάτσε. Γιάννη, πρόσεχε λίγο του κυρίου, έχει φτάσει στο ηχείο και το μικροφωνίζει. Αν θέλετε τραβήξτε το λίγο, έχουμε τα μηχανήματα, θα καείτε. Ηλεκτροπληξία. Λοιπόν, τώρα με ειδοποίησαν από την παραγωγή
από την παραγωγή μέσα. Μου είπαν ότι έχουμε και τηλέφωνο στον αέρα. Θέλουν τη Βέρα Λάμπρου. Τη Ρωσίδα, ναι, θα τη θέλουν για... Έλα, Ανίτα, μ' ακούς, μ' ακούς. Σ' ακούς. Καλά, ακούγομαι καλά, έχω ένα άγχος, είμαι μύτος. Μην ανησυχείτε, σας ακούω, σας ακούω. Ναι, όχι, μ' ακούς καλά. Εδώ, η μύτος είμαι, η μύτος. Ρώτα μου, τι θες εγώ να απαντήσω, ρώτα. Θέλετε το κορίτσι, να το σηκώσω. Θέλω αυτή την ξωτιά να σηκωθεί, έχω ρίψει. Σήκομαι, έλα, φύγει σήμερα. Είμαι εδώ στο μαντρί με τις κατσίκες, εδώ, βλέπω τηλεόραση τώρα, σας βλέπω εγώ. Φύγει, Μαρή, φύγει. Θέλω τη Βέρα Λάμπρου, τι ωραία γυναίκα. Τώρα το κορίτσι θέλετε την κατσίκα. Βέρα, όχι την κατσίκα, Μαρή, κατσίκα δεν βλέπω καλά, δεν πιάνει σήμα. Φύγει, Μαρή, φύγει. Δεν βλέπεις. Το κορίτσι το βλέπετε. Το κορίτσι το βλέπω καλά και με έχει σηκωθεί και με ένα εγγύηση εδώ, είμαι γίνει, μου Παναγία μου, θα δείξω. Ελάτε πιο μπροστά. Φύγει, έλα να βγει λίγο. Να δείξει λίγο πούτι. Τι ωραία. Όχι, Μαρή, σφαχτάρι θα πάρω. Ό,τι θέλω. Εγώ θέλω όλη τη μόνο πούτι. Εγώ είμαι μήτρος. Έλα, Μαρή, το έχω ανάγκη. Σε παρακαλώ. Δείξει λίγο πούτι. Καλά, δείξει λίγο. Αχ, καλό το μούτι, αλλά ξέρετε, εγώ είμαι μύτος, έχω εδώ μια στάνη και έχω και τα κατσίκα πάνω παραπάνω στην ανάβρα και έχω βάλει και air condition για να βγάζω και κρύο γάλα κακάο και έχω και πολλά λεφτά. Βέρα Λάμπρου, θα με παντρευτείς? Όχι! Γιατί Μαρή, εγώ θα σε κάνω και μακαρόνι με κοιμάζεις για να μας. Θα σε κάνω και μέσα στα πόδια μου νας και λίγο να μην τα μάθεις, δεν θέλω και πολύ παραπάνω. Εγώ πρόβατα έχω, έχω πολλά λεφτά, μπορώ να σε κάνω τα πάντα. Πέμπια. Ορίστε, αχ, μη μιλάει, τι ωραία που είναι. Τι με ρώτησες? Πόσα κατσίκα έχετε? Έχω 32.000. Καστρωμένα και με την μηδό της όλα μαζί τα έχω όλα. Θα με παντρευτείς. Όταν θα κάνεις 68, ναι. 68. Καλά, μισό μέτρο το έχω, 60 χρόνια τώρα, δεν μπορεί να μεγαλώσει άλλο. Καλά. Κύριε Μήτρο. Έλα, δεν θέλω καθόλου, δεν αγαπάω. Να φύγει. Θέλετε να παίξετε κάποιο παιχνίδι να πάρετε λεφτά? Όχι, δεν θέλω. Δεν θέλω λεφτά, εγώ τα έχω τα λεφτά, εγώ θέλω μια γυναίκα. Καλά, κλείνω. Και τώρα έχουμε πάλι τραγουδάκι. Τι Δημήτρη, Ανίτα μου, πάλι σε τραγούδια, πάμε. Πάμε σε τραγούδι. Καλά ρε Ανίτα μου. Ποιος θα τραγουδήσει τώρα? Έφη Θόδη. Έφη Θόδη. Χειροκρότημα για τη Θόδη. Τι μου θυμίζει αυτό. Έφη Θόδη, I love you baby. Ανέβασε. A far l'amore comincia tu. A far l'amore comincia tu. Se lui ti porta sul letto vuoto, il vuoto taglio il tetralo. Fagli vedere che non è gioco, fagli capire quello che vuoi. A far l'amore comincia tu. A far l'amore comincia tu. E se s'attacca col sentimento, portalo in foto ad un cielo blu. Le sue parole dicono il momento, lei fa scoppiare soltanto tu. Scoppia, mi scoppia. Scoppia, mi scoppia il cuore. Scoppia, mi scoppia. Scoppia, mi scoppia il cuore. Live, lai. E il disastro se te ne vai. Scoppia, mi scoppia. Scoppia, mi scoppia il cuore. A far l'amore comincia tu. A far l'amore comincia tu. Scoppia, mi scoppia. Scoppia, mi scoppia il cuore. Scoppia, mi scoppia. Scoppia, mi scoppia il cuore. Live, lai. E il disastro se te ne vai. Scoppia, mi scoppia. Scoppia, mi scoppia il cuore. A far l'amore comincia tu. A far l'amore comincia tu. Scoppia, mi scoppia il cuore. Scoppia, mi scoppia, mi scoppia il cuore. Live, lai. E il disastro se te ne vai. Scoppia, mi scoppia, mi scoppia il cuore. Scoppia, mi scoppia il cuore. Live,
Σκόπια, μισκό. Σκόπια, σκόπια, μι σκόπια, αλκοόλ. Σκόπια, σκόπια, μισκό. Σκόπια, σκόπια, μι σκόπια, αλκοόλ. Σκόπια, σκόπια, μισκό. Σκόπια, σκόπια, μι σκόπια, αλκοόλ. Λίβε, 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 λάι. Τους άστρους δεν ευάει. Σκόπια, σκόπια, μισκό. Σκόπια, σκόπια, μι σκόπια, αλκοόλ. Νομίζω ότι η Θόδη είναι καταπληκτική. Μπράβο, Έφη. Ένα χειροκρότημα για την Έφη. Φεύγει η Έφη. Άντε, γεια μας, Έφη. Χειροκρότημα. Στο κέντρο, Κονσομασιόν, όχι. Στο Διογέννη, στο Διογέννη. Γιάννη. Τώρα τι θα κάνουμε, Ανίτα μου? Παιχνίδι πάλι. Παιχνίδι πάλι, πάμε κάτω στον κόσμο. Για να δώσουμε και τα υπόλοιπα δώρα. Θα δώσουμε άλλα 2-3 δωράκια γιατί είναι πολύ ακριβή η παραγωγή. Κάτσε να πω πιο εδώ. Πολύ μακριά. Σας κυνηγάω από πίσω τόση ώρα. Πού πάτε, σταματήστε! Ναι! Εκτός αν μας αρέσει να σε παίρνει ο κόσμος από πίσω. Σταμάτα καλέ, όχι, σταμάτα. Λοιπόν, θα μας πείτε το όνομά σας. Λίτσα. Η Λίτσα. Τι? Η Λίτσα. Αυτό θέλει το λάστιχα του σεξ. Κάτσε, έχω σταμάξει μετά στο σπίτι. Μας κοροϊδεύετε. Έλα εδώ στην αγαπητή μας Λίτσα. Η κυρία Λίτσα μας θα μας πει ένα δώρο. Ένα αριθμό. Ένα νούμερο. Το 3. Αχ, σημαντικό. Συμβολικός αριθμός, ναι. 3 πάντα να έχετε. Τα ξέρω, είναι η μαμά του χωροφύλακα. Και συμβολικό το δώρο με τα 3, μία μπανάνα. Α, να τα κάνουμε 4. Να χωνάξουμε και φίλους να φάνε. Γιάννη, Λοιπόν, εδώ στη... εδώ την αγαπητή κυρία που σηκώθηκε εδώ. Αυτή με τα άσπρα τα μαλλιά του. Ναι, εδώ. Εδώ. Α, να, εδώ θα μας πει. Ένα νούμερο θα μας πεις, ένα νούμερο. Γεια σας. Πώς σας λένε? Γεια, Ελένη. Α, έτσι λένε και την αδερφούλα μου. Ναι. Ένα παιδί, να. Ένας λεβέντης. Για πείτε μου νούμερο. Το 7. Το 7. Βέρα. Βέρα να μένεις όρθια, να βλέπει και ο κόσμος. Του κυρίου αρχίζει να του πέφτει πάλι με το κρύο. Είναι μάρκα το άλλο από κάτω. Εντάξει. Ένα γιαούρτι Κρόνος. Κρόνος. Ναι, μάρκα είναι, μου λένε. Αυτό δεν πιάνει μουχλά, πιάνει λέει πλανήτες απάνω. Άστα να πάει. Μόνο εμείς θα λύγουμε από εκεί πέρα με αυτό το γιαούρτι. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε Έλα και να συνεχίσουμε πάλι με τραγούδι. Τραγούδι ή δωράκια. Να, ποιος θέλει. Ποιος θέλει δώρο, να εδώ. Α, να κάποιος που θέλει να πάρει ένα δώρο. Έλα ρε μεγάλε, έλα. Εκφραστικός και εγώ που είπα να έρθω. Ναι, λέω ότι... Όχι, το όνομα σου. Δημήτρης. Ο Δημήτρης. Ανίτα, είστε και συνονόματοι. Λοιπόν, θα μας πει ο Δημήτρης ένα νούμερο. Έλα Δημήτρη. 7. Το 7 το δώσαμε ρε, κανένα από αυτά που έχουμε. Το δώσαμε, δεν παρακολουθείς. Έχει μείνει το 2, το 6, το 9, το 10 και το 11. Το 3. Και το 3 το δώσαμε, το πήρε η κυρία Λίτσα. Μαζί με την μπανάνα. Το 9 είναι καλό. Το 9 είναι καλό, ναι. Ας έρθει το 9. Κωστά. Πού είσαι? Από την παραγωγή μου λένε ότι ταιριάζει κιόλας το δώρο. Είναι ένα κοτόπουλο 3 κιλά βραστό. Αυτό δεν είναι κοτόπουλο, αυτό είναι κατσίκα. Μήπως θα του δώσουν την γίδα για κατόπουλο. Έλα, συνεχίσουμε τραγουδάκια να κλείνουμε. Λοιπόν, τώρα τα 2 κλου της βραδιάς. Τώρα ο καταπληκτικός και μοναδικός Κωνσταντίνος. Και Κωνσταντίνος. Κάτμαν. Χειροκρότημα για το Κάτμαν. Oh,
χαμένη, αλλά γοστάρω πιο πολύ που είσαι ερωτευμένη. Με μένα, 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 με μένα. Και τώρα. Και τώρα ο μοναδικός Κωνσταντίνος. Ό,τι και να κάνω δεν μπορώ να τα αποφύγω. Προσπαθώ να μην το σκέφτομαι για λίγο, να ηρεμήσω. Μα το θέλω, το θέλω, το θέλω. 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 Το χανάκι πολύ. Δεν ξαναβγαίνε. Το χανάκι πολύ. Τυραννιέμαι. Το χανάκι πολύ. Εσύ φάει. Το χανάκι πολύ. Το θέλω, το θέλω, το θέλω. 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 Το θέλω. Κυλάει μες στο αίμα μου, ανάβει την ψυχή μου. Όλη μέρα, όλη νύχτα χρωματίζει τη ζωή μου. Και το θέλω. Το θέλω. Το θέλω. Το θέλω. Το χανάκι πολύ. Δεν ξαναβγαίνε. Το χανάκι πολύ. Τυραννιέμαι. Το χανάκι πολύ. Εσύ φάει. Το χανάκι πολύ. Το χανάκι πολύ. Το χανάκι πολύ. Τυραννιέμαι. Το χανάκι πολύ. Το χανάκι πολύ. Οι οποίοι είναι και αιμοδότες του συλλόγου μας, τον μέγα χορηγό μας τον Δημήτριο Τυρόβα, που διατηρεί την ταβέρνα στο Γερακάρι Αγιάς, το Ριζούνι του Θεόδωρο, αγροτικά εμβόδια, το Τζάρα Αντώνιο, λογιστικά ασφάλειες, το Καφέ Κονέ, το Κουβαΐλα Χριστούλα, αγροεμβόδια, το Καφέ Καρανέ,
τον Τσιόκο Αθανάσιο, ηλεκτρολογικά γεωργικά μηχανήματα, τον Νικούλη Σωτήρη, καφέ Άρωμα, τον Χατζάκο Δημήτριο, τα ψυγεία Κισάου και το χορηγό επικοινωνίας μας, το Ράδιο Αγιά. Θέλουμε να σας υπενθυμίσουμε ότι θα κάνουμε μία λαχιοφόρο και πιστεύουμε να συμβάλλετε όλοι. Έχουμε μία τηλεόραση, ένα DVD και ένα τροφό κοπής. Θα ήθελα την άμεση συμπαράστασή σας. Ευχαριστώ. Των αρμάτων. Και επίσης να σας πω ότι έχουμε και μία δημοπρασία στο τέλος. Το κάμπριο αυτοκίνητο του Βασιλιά. Ελπίζω να έχετε μαζί σας μπλοκ επιταγών. Δεν ξέρω για ρευστό. Αν δεν έχετε, κάτι θα γίνει να σπάει κάποιος να πάρει. Το αυτοκίνητο αυτό είναι το βασιλικό αυτοκίνητο, το οποίο θα βγει δημοπρασία. Ελπίζω να υπάρχουν ενδιαφερόμενοι. Υποδεχτούμε το άρμα της βασίλισσας με ένα θερμό χειροκρότημα. Έλα όλοι μαζί! Η νεολαία του Αετολόφου, οι αυριανοί διεκδικητές των καρναβαλιστικών εκδηλώσεων, τόπος στα νιάτα, έλα σιγά σιγά. Δεν ακούω χειροκρότημα. Τι γίνεται τα βαριά η Μασολάδα. Ρίξτε καραμέλες. Ένα θερμό χειροκρότημα για την παλιά βασίλισσα η οποία παρέδωσε στην καινούρια.
Να αποχωρεί το άρμα της Βασίλισσας σιγά σιγά. Έλα όλα τα παιδάκια εδώ και χωρώ. Να υπενθυμίσουμε τους αιμοδότες του συλλόγου μας, τον μέγα χορηγό μας, το Ριζούλη το Θεόδωρο, αγροτικά εφόδια, το Τζάρα τον Αντώνη, λογιστικά, ασφάλειες, το Καφέ Κονέ, Κουβαΐλας Χριστούλας αγροεφόδια, Καφέ Καρανέ, Τσόπκος Αθανάσιος, ηλεκτρολογικά γεωργικά μηχανήματα, Νικούλης Σωτήρης, Καφέ Άρωμα, Χατζάκος Δημήτρης, Ψυγεία Κισάγου. Χορηγός επικοινωνίας όπως κάθε χρόνο, το Ράδιο Αγιά. Όπως είπαμε και πριν, έχουμε μία λαχιοφόρο, έχουμε μία τηλεόραση, ένα DVD και έναν τροφό κοπή. Σας παρακαλούμε να βοηθήσετε όλοι. Όλοι από λίγο. Και τώρα θα περάσει το άρμα σε λίγο με τους πιτσιρικάδες. Όσα παιδά... Αυτοί είναι οι μικροί μας καρναβαλιστές, οι αυριανοί διεκδικητές των αποκριάτικων εκδηλώσεων. Αυτό είναι το καρναβάλι το Αιδωλόφο, κυρίες και κύριοι. Βρώμα, τραγούδι, χορός. Άστο. Έλα για να δω χορό, για να δω χορό όλοι μαζί, όλοι μαζί. Έλα για χορέψτε.
Έλα να χορεύουν όλα τα μικρά. Όλοι γευρό, όλοι μαζί. Άντε, ξέρετε. Έλα. Άντε. Αυτό είναι το καρναβάλι του Αετολόφου, κυρίες και κύριοι. Το μεγαλύτερο επαρχιακό καρναβάλι. Όπου το μεράκι και ο ζήλος έχουν αυτό που βλέπετε. Όλοι και χωρώ. Γεια σου, πάτερ. Με ευλογία σου. Και σιγά σιγά έρχεται το επόμενο άρμα μας. Οι γιατροί ξανάρχονται. Θα δείτε πράγματα και θαύματα. Οι θαυματουργοί γιατροί μας. Και από ό,τι βλέπω είναι και κόντρα ξυρισμένοι. Υπενθυμίσουμε ότι έχουμε και μία λακιοφόρο. Με συγχωρείτε που το λέω πολλές φορές, ίσως να γίνουμε κουραστικός, αλλά τα έχουμε ανάγκη αυτά, καλούμε να βοηθήσετε όλοι. 42 κάμερες, 365 μέρες, 12 συγκάτοικοι, 5 φλόροι, 3 δαμπατζίδες, 2 τραβεστοί, Καλώς τους γιατρούς μας. Βλέπω το ξύρισμα έπεσε κόντρα, Τρίχες εγχείρηση θα κάνουμε, τι θα κάνουμε. Ωραίος είσαι, stop. Και τώρα έχουμε τους γιατρούς μας εδώ, οι οποίοι θα επιχειρήσουν επιτυχώς ή ανεπιτυχώς, δεν ξέρουμε. Εργαλεία εκεί πέρα, τι γίνεται. Μέχρι και πριόνι. Αμάν.
Η παλιά κλουριαστή που τη λέγαμε. Όλα αυτή φτιάχνει δουλειά. Πιάσαμε κόκαλο, σκοπ. Το σφυρί και το καλέμι. Να φύγει το κόκαλο. Εντάξει. Το περάσατε το κόκαλο. Εντάξει. Προχωράμε. Πιάσαμε στο στόπ. Αμάν. Τώρα τι κάνουμε? Θα το κόψετε το ψαλίδι. Εντάξει, προχωράμε. Πιάσατε λούτσο. Τι γίνεται? Δεν προχωράει. Δεν λέει στο φρίωνο. Εντάξει. Τα κόψατε όλα, δεν αφήσατε τίποτα μέχρι στιγμής. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια. Ένα θερμό χειροκρότημα στους γιατρούς. Καταφέρανε να τα κόψουν όλα. Έλα σιγά σιγά να αναφορούμε. Στην αρχή που άρχισαν οι εκδηλώσεις εδώ από την ίδρυση του συλλόγου μας, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συμμετέχει κάθε χρόνο με ένα ανάρμα. Παρακαλώ μην ρίχνετε δυναμητάκια. Θερμή παράκληση. Φραπελιά, φραπελιά, το καφέ Καρανές. Μπορείτε να περνάτε από εκεί να σερβιριστείτε φραπελιά. Φρέσκι, το μίξερ είναι συνέχεια. Σε
Θεοδωράκη, για έλα να δουλεύει το μίξερ. Έλα να δουλεύει το μίξερ. Έλα. Φραπελιά, φραπελιά. Και ο Σταύρος έβγαλε μαλλιά. Ορίστε κυρίες και κύριοι, ο Σταύρος έβγαλε μαλλιά. Και γι' αυτό υπεύθυνη είναι η φραπελιά. Να είστε σίγουροι ότι όσοι δεν έχουν μαλλιά και πιούν φραπελιά σίγουρα θα βγάλουν μαλλιά. Η ζωντανή απόδειξη. Έλα και χώρο, έλα, έλα, έλα. Ανέβαινε. Ευχαριστήσουμε άλλη μια φορά τον Καφέ Καρανιάς. Πάτε ρίπιες φραπελιά. Γι' αυτό μεγάλωσαν τα μαλλιά. Έλα σιγά σιγά. Vocês vão enlouquecer. Essa é a nova dança, vocês vão gostar. Só que a tcheca é boa beça. Só que a tcheca é boa beça, bem garotinho. Só que a tcheca é boa beça. Vem, vem garotinho. Vem, vem. Quando os gatos virem, tu não vai mais esquecer. Quando os gatos virem, tu não vai mais esquecer. O papo que eu vou dar, vocês vão enlouquecer. Και τώρα υποδεχόμαστε το κάμπριο αυτοκίνητο του Βασιλιά, το οποίο, κοιτάξτε το καλά τώρα, στο τέλος θα βγει και δημοπρασία. Λίγο τα παιδάκια προσοχή λίγο. Βλέπω έχει και κόρνα, Τόσα χρόνια παροπλισμένο και δεν χάλασε η κόρνα. Μιλάμε για δυνατό αυτοκίνητο. Audi. Με αριθμό κυκλοφορίας μνη 2007. Έλα σιγά σιγά. Δεν μου λες το αυτοκίνητο και το θα βγει δημοπρασία ή με το τρέιλερ, με την κρεβατοκάμαρα όπως είναι. Πολύ όπως είναι επιπλωμένο και με το ανθρώπινο ηχητό. Έλα λίγο. Να κάνουμε μια ερώτηση εδώ. Εσείς οδηγός είστε? Ναι. Από πότε είστε οδηγός? Με προσέλαβε η χείρα με τα 5 ορφανά. Δεν έχω λόγια. Δηλαδή πρέπει
πρέπει να είσαι πολύ παλιός, όπως και το αυτοκίνητο. Είναι αντίκα. Φυσικά και είναι αντίκα. Εδώ τι έχουμε? Εσύ τι δουλειά έχεις εδώ? Από πότε ξέρεις τα ταψές το βράδυ? Και τη διαβάζω. Διαβάζεις την κρεβατοκάμαρα? Ένα θερμό χειροκρότημα για τα παιδιά εδώ. Έλα όλοι μαζί. Que o poder das palavras vai tudo mudar. Vida, dúvida, o riso quando será. Que o poder das palavras vai tudo mudar. Não para de pensar, deixar o tom acontecer. No colo da mamãe a força para viver. Eu vi Papai Noel trazendo amor da casa do céu. Preciso acreditar, dúvida, o riso quando será. O poder das palavras vai tudo mudar. Não dá para mudar o destino do sol. Que calor tem. Να σας υπενθυμίσουμε τους χορηγούς μας. Μέγας χορηγός Τσιρόβας Δημήτριος, στην ταβέρνα στο Γερακάρι Αγιάς. Τον υπερευχαριστούμε, όπως ευχαριστούμε και όλους τους υπόλοιπους. Ριζούλης Θεόδωρος, αγροτικά εφόδια. Τσέρας Αντώνιος, λογιστικά ασφάλειες. Καφέ Κονέ, Κουβαΐλας Χριστούλας, αγροεφόδια. Τσόκος Αθανάσιος, ηλεκτρολογικά γεωργικά μηχανήματα. Νικούλης Σωτήρης, καφέ άρωμα. Χατζάκος Δημήτρης, ψυγεία και Σάβου. Χορηγός επικοινωνίας όπως κάθε χρόνο, το Ράδιο Αγιά. Que a inocência não passou. Cheiro de criança pra brincar o cantor. Revi Papai Noel trazendo amor da vida do riso quando será. Que o poder das palavras vai tudo mudar. Υποδεχόμαστε την εξέδρα εκτόξευσης της ΝΑΣΑ. Το διαστημόπλιο και οι αστροναύτες μας παρελάβουν με καμάρι. Υποδεχτείτε τους αστροναύτες μας, τον Λούλη και τη Λούλα. Και εδώ τώρα θα ετοιμαστούμε να παρακολουθήσουμε εδώ πέρα όλη εξέταση μαλλιών. Να εξετάσουμε τις τρίκες. Απαγορεύονται στο διάστημα, οπότε πρέπει να εξεταστούν οι τρίκες. Η νοσοκόμα εξετάζει μήπως υπάρχουν ψήρες.
Να το βγάλουμε το φουστάνι για να βλέπετε όλοι. Έτσι, ωραία. Λοιπόν, θα αρχίσουμε, όπως είπαμε, πρέπει να γίνουν κάποιες εξετάσεις για να ξεκινήσει ένα διαστημόπλιο να απογειωθεί. Ξεκινάμε με την εξέταση παλιών. Η ειδική νοσοκόμα, γιατρός εδώ θα εξετάσει ρωσίδα. Μία ρωσίδα στην NASA. Βρήκαμε τίποτα? Φορτωμένος? Αμά, τι θα γίνει τώρα? Φορτωμένος λέει. Θα πάτε για κλίβανο, για απολύμανση. Καθαρή? Ωραία. Και τώρα θα πάρουμε τον πυρετό. Για να δούμε τι γίνεται. Και το 10. Αυτοκίνητο είναι το κοντέρ και τα 110. Αυτός πιστεύω να πάει με 40 γιατί απαγορεύεται το μέσα να τρέχουμε πιο πολύ. 38 και 3, εντάξει, καλά είσαι. Εξέταση δοντιών. 3 κουφάλες, 2 τραπεζίτες και 7 ληστές. Αμάνα παιδιά. Στόμα είναι αυτό. Τι βρήκατε μέσα? 10 χρυσά, 2 αργυρά και 10 χάλκινα. Πολύ πλειονίκησης ρε παιδί μου. Δόντια 6 μετάλλια. Εξέταση ανάσας, αναπνοής. Δεν μπορεί. Έλα, σφίξου. Αυτός είναι έτοιμος για πέταγμα. Δεν υπάρχει θέμα. Και τώρα εξέταση ματιών. Να δούμε αν γυαλίζει το μάτι του. Άσπρο. Άσπρο. Κόκκινο. Κόκκινο. Άσπρο. Τι κοιτάτε τα μάτια, κοιτάτε. Έτοιμοι είναι. Έτοιμοι. Έτοιμοι αστροναύτες μας. Λίγο άρρωστοι, δεν περάει. Παρακολουθείτε την απογείωση του διαστημοπλοίου. Άλλαξε ρε παιδιά, τι γίνεται. Απογειώθηκε.
μισθό. Κάποια βλάβη είχαμε. Θα φύγει τ' άλλο μισθό να πάει να το συναντήσει για να γίνουν ένα. Έλα σιγά σιγά. Η απογείωση ολοκληρώθηκε. Κακοποίησατε οι Αριανοί. Κακοποίησατε. Γυρίσατε κιόλας. Έγινε η επιστροφή, στα γρήγορα. Κυρίες και κύριοι, εδώ τελειώσει η παρέλαση αρμάτων. Και τώρα θα έχει χώρο για όλους. Ο Ταλικέρης να πάρει το κάμπριο. Έλα Ταλικέρη το κάμπριο. Γλυκιά μου, γλυκά, γλυκά, γλυκιά μου, έλα στην αγκαλιά μου, έλα στην αγκαλιά μου, έλα, έλα, μικρό μου, έλα, έλα, μικρό μου, έλα, έλα, μωρό μου, έλα, έλα, μωρό μου, έλα, να τα μαθούμε, έλα, να τα μαθούμε τα παλιά μας, να πούμε τα παλιά μας, να πούμε. Τα φιλιά σου γλυκά, γλυκά, τα φιλιά σου γλυκά και η ομορφιά σου γλυκά και η ομορφιά σου, έλα, έλα, σε μένα, έλα, καημό μας να πούμε. Βάζεις μες στην καρδιά μου, βάζεις μες στην καρδιά μου, έλα, έλα, παιδί μου, έλα, έλα, παιδί μου, έλα μες στην ψυχή μου, έλα μες στην ψυχή μου, έλα να τα μαθούμε, έλα να τα μαθούμε τον καημό μας, να πούμε και μαζί να τα βρούμε.
πας κασέτα. Πας και το γράψω. Το όνομά σου αγαπημένο στη ψυχή μου χαραγμένο θα είναι όσο ζω. Την καρδιά που σ' αγαπάει την παιδεύεις, την πονάς. Είσαι νίνη ακόμα, είσαι νίνη ακόμα. Δεν ξέρεις πως χαϊδεύουνε και πως φίλουν στο στόμα. Είσαι νίνη ακόμα. Όμως η καρδιά σου θέλει να αγαπήσει, θέλει να πονέσει, θέλει ναι. Όμως η καρδιά σου ακόμα, είσαι νίνη ακόμα. Δεν ξέρεις πως χαϊδεύουνε και πως φίλουν στο στόμα. Είσαι νίνη ακόμα. Είσαι νίνη μικρό μου και δεν μου πάει ένα μωρό να μικρό μου. Όμως η καρδιά σου θέλει να αγαπήσει, θέλει να πονέσει, θέλει ναι. Είσαι νίνη μικρό μου, είσαι νίνη μικρό μου και δεν μου πάει ένα μωρό να έχω στο πλευρό μου. Είσαι νίνη μικρό μου. Ποιος μπορεί ψέματα να μην μου πει, να έρθει να μου. Μες του Αιγαίου τα άρισα και λιφτερουγίζουν. Όποιος έχει ταξιδιά από το γραφείο, όποιος θέλει ταξιδιά από το γραφείο είναι στην ταβέρνα. Όπα, όπα! Και μέσα στο φτερούγισμα τριαντάφυλλα σκορπίζουν. Αιγαίο μου, βοηθά Παναγιά. Αιγαίο μου, αλήνεψε. Αιγαίο μου, αλήνεψε τα γαλανά νερά σου. Τρικλίσοντας τις στρατές, με ρωτούν με πόνο οι διαβάτες. Με τι λόγια να τους απαντήσω, να βρω κουράγιο να μιλήσω. Τη δυστυχία σε ξεχνούνε. Μωρώ για σένα στη φωτιά, ποτέ αλλάξω αγκαλιά. Αυτά πιάνω, τι ωραία.
Ο αριθμός 325 κερδίζει την τηλεόραση. Για να